Να παραταθεί μέχρι το τέλος του επόμενου έτους η αναστολή των πληστηριασμών για την επαγγελματική στέγη, ζητά με επιστολή της του Υπουργείου Ανάπτυξης η Εθνική Συνομοσπονδία Ελληνικού Εμπορίου. Οι τράπεζες αυτή τη στιγμή έχουν ολοκληρώσει σχεδόν τις διαδικασίες 50.000 περίπου καταθέσεων. Είναι δηλαδή ένα βήμα πριν τον πληστηριασμό. Για να μην προχωρήσουν σε αυτό το τελευταίο βήμα, το οποίο θα είναι και εξαιρετικό, εμείς ζητήσαμε την παράταση του εφαρμοστικού νόμου στις 39-86 συγκεκριμένα, όχι μόνο για την πρώτη κατοικία, αλλά και για την επαγγελματική στέγη, αν θέλετε, και μάλιστα χωρίς περιορισμό ποσού, αξίας. Δεν νομίζω ότι έχει σημασία η αξία, αλλά έχει σημασία, όπως λέμε, η επαγγελματική στέγη, η πρώτη κατοικία. Αυτές οι έννοιες πρέπει να, νομίζω, να επικρατήσουν και να δοθεί αυτή η παράταση, τουλάχιστον για ένα χρόνο, και να μπορέσουν οι άνθρωποι να ηρεμήσουν, να δουλέψουν, να μπορέσουν να πληρώσουν τις υποχρεώσεις. Μάλιστα, όπως αναφέρει ο κύριος Κορκίδης, τουλάχιστον 10.000 ελληνικές επιχειρήσεις θα αντιμετωπίσουν σοβαρό πρόβλημα αναφορικά με την επαγγελματική τους στέγη, χωρίς την παράταση αυτή. Κατά 10.000 περίπου έχουν αυξηθεί το τελευταίο, τους τελευταίους 3 μήνες, σύμφωνα με τα στοιχεία που έχουμε. Νομίζω ότι είναι πάρα πολλοί αυτοί οι οποίοι κινδυνεύουν να δουν το σπίτι τους να κατάσχεται και να βγαίνουν σε πληστηριασμό. Νομίζω ότι είναι το τελευταίο πράγμα που πρέπει να ανεχτούμε σήμερα. Θεωρώ ότι υπάρχει καλή πρόθεση από τις πλευρές και από το Υπουργείο και από τις τράπεζες και από τους ιδιοκτήτες να βρεθεί μια πιο ειρηνική λύση, αν θέλετε, μια λύση διαιτησίας, η οποία θα στο τέλος νομίζω ότι συμφέρει όλους. Η αύξηση των κλειστών καταστημάτων καθώς και η μείωση της αγοραστικής δύναμης, σημείωσε κλείνοντας ο κύριος Κορκίδης, ήταν οι δύο κυριότεροι λόγοι που έκαναν επιτακτική την ανάγκη για το αίτημα αυτό της ΕΣΕΕ αναφορικά με την παράταση της αναστολής των πληστηριασμών και στα επαγγελματικά ακίνητα.